Αυτή τη συγκυρία νομίζω ότι αρμόζει να κάνουμε και κάποιες παρατηρήσεις για το πού βρισκόμαστε, η παγκόσμια οικονομία, τι έχουμε μπροστά μας. Δεν μπορώ να το κάνω σε 10 λεπτά, αλλά θέλω να πω κάτι που νομίζω έχει σημασία και έχει και σημασία για τη συντηρητική παράταξη. Αυτό που βλέπουμε παγκοσμίως είναι η υποχώρηση του νεοφιλελευθερισμού όπως τον ξέραμε μέχρι τώρα. Λόγω των αντιφάσεων του νεοφιλελευθερισμού, ένα μοντέλο που το υποστήριξαν παλιότερα και κεντροαριστερά και κεντροδεξιά, θα θυμάστε κύριε Κατρίνη ότι επί κυρίου Σιμίτη ήταν ο πρωταθλητής των ιδιωτικοποιήσεων στην Ευρώπη και δεύτερος ήταν ο Ζοσπάν από το Σοσιαλιστικό Κόμμα. Και αυτή η σύγκληση της κεντροαριστεράς και της κεντροδεξιάς σε αυτό το νεοφιλελεύθερο μοντέλο δημιούργησε μεγάλες ανισότητες, δεν αύξησε την ανάπτυξη, δεν αύξησε την παραγωγικότητα και είχε μια μεγάλη ανικανότητα να δημιουργήσει συνθήκες ηγεμονίας. Δηλαδή να μπορεί να ενσωματώσει ένα κομμάτι των μεσαίων στρωμάτων και των λαϊκών στρωμάτων. Τι γίνεται τώρα που το βλέπουμε παγκοσμίως? Έχουμε την επιστροφή του κράτους. Το έχουμε την επιστροφή του κράτους σε πάρα πολλές χώρες, στις Ηνωμένες Πολιτείες, το έχουμε σε χώρες όπως την Ινδία και στην Κίνα. Έχουμε δηλαδή μια κατανόηση ότι αν είναι η κεντροδεξιά να έχει ηγεμονία, χρειάζεται το ισχυρό κράτος. Και αυτό φαίνεται παντού. Σημειώνω δε ότι στην εποχή της παγκοσμιοποίησης οι μόνες χώρες που μειώθηκε η ανισότητα ήταν οι χώρες που δεν πήραν σοβαρά τον νεοφιλελευθερισμό. Η Κίνα, η Ινδία, οι χώρες δηλαδή που ήταν πιο κοντά στο πουρο, στον καθαρό νεοφιλελευθερισμό, δημιούργησαν πάρα πολλές μεγάλες ανισότητες. Αν δείτε το Inflation Reduction Act, δηλαδή το μεγάλο νομοσχέδιο του Biden, μιλάει για βιομηχανική πολιτική. Όταν εγώ ήρθα στην Ελλάδα ως καθηγητής, σχεδόν ήταν βρώμικη λέξη βιομηχανική πολιτική. Τώρα βλέπουμε ότι η βιομηχανική πολιτική, είτε για να αντιμετωπίσουμε την οικολογική κρίση, είτε την ενεργειακή κρίση, είτε λιγότερο θεμητό αυτό για μια νέα στρατηγικοποίηση, το κράτος είναι ισχυρό και παρεμβαίνει. Αυτό έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Βλέπουμε ότι έχουμε και μια μείωση του άγχους στα δημοσιονομικά, είτε στα ελλείμματα, είτε στο χρέος. Ότι σε πάρα πολλές χώρες, και έχουμε και θεωρίες πίσω από αυτό, λένε δεν πρέπει να είχαμε το άγχος που είχαμε τότε στη συνένεση του Washington. Πάμε όμως στη συντηρητική παράταξη. Πώς το αντιλαμβάνουν οι συντηρητικοί αυτή τη μετάλλαξη? Φεύγουν σιγά σιγά, αυτό το βλέπουμε και με το Σούνακ, το βλέπουμε και με το Τραμπ, το βλέπουμε και άλλους, από το καθαρό νεοφιλελευθερισμό και πηγαίνουν σε ένα και συντηρητικοί γράφουν κάτι που ονομάζουν συντηρητικό εθνικισμό. Δηλαδή, τι προσπαθούν να κάνουν? Να συνδέσουν το κράτος και την παρέμβαση του κράτους ακριβώς για να ξαναδημιουργηθεί μια ηγεμονία μαζί με συντηρητικές αξίες. Πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια. Όλοι μιλήσαν μετά από τις εκλογές ότι έχουμε μια συντηρητικοποίηση. Αλλά αυτή δεν έγινε από μόνη τους. Στα συντηρητικά κόμματα δουλέψανε γι' αυτό. Προσπάθησαν να ταυτοποιήσουν τον κόσμο ότι το βασικό είναι να έχουμε ένα κράτος που κοιτάει για σας, που έχουμε ένα ηγεμόνα που δουλεύει για σας και εσείς να κάνετε τη δουλειά σας. Άρα ένας εθνικός συντηρητισμός που προσπαθεί να λειτουργήσει το κράτος υπέρ του
και να ταυτοποιήσει τον κόσμο σε συντηρητικές αξίες για να μπορέσει να δημιουργήσει αυτή την ηγεμονία. Η Ευρώπη βέβαια είναι λιγότερο μέσα σε αυτό το μοντέλο. Είναι το πόδι, είναι ακόμα πολύ πιο γερά μέσα στο νεοφιλελευθερισμό. Υπάρχει το Ταμείο Ανάκαμψης που είναι το μοντέλο ότι το κράτος τώρα πρέπει να έχει πιο ενεργή συμμετοχή. Και η Νέα Δημοκρατία νομίζω από τα συντηρητικά κόμματα είναι τα κόμματα που έχει πολύ περισσότερο μέσα της τον νεοφιλελευθερισμό ακόμα. Δεν έχει κάνει αυτή τη μετάβαση που βλέπουμε στις Ηνωμένες Πολιτείες με τους Ρεπουμπλικανούς ή με το Σούναξ στη Βρετανία. Δύο παραδείγματα. Μας λένε ότι θα ασχοληθεί ο κύριος Μητσοτάκης προσωπικά με το ΕΣΥ. Αλλά είναι νεοφιλελεύθερος ακόμα. Η αγορά είναι να πάμε στον ιδιωτικό τομέα. Δεν δεσμεύεται για το 7,5% δαπάνες στο σύστημα υγείας. Δεν έχει αυτή την αντίληψη ότι μόνο έτσι θα μπορέσουμε να κάνουμε αυτή τη διαφορά και να αλλάξουμε αυτά που όλοι βλέπουν και όλοι οι πολίτες βλέπουν. Στους μισθούς, υπόσχεση για 25% αύξηση. Το σύμφωνο σταθερότητας, το πρόγραμμα σταθερότητας που παρουσιάσετε, στην ουσία μιλάει για 1%, 1,5% σε πραγματικούς όρους σε 4 χρόνια και όχι 25%. Και όταν η παραγωγικότητα θα αυξήσει 7%. Άρα το μερίδιο της εργασίας θα μειωθεί ακόμα περισσότερο. Γιατί για τους μη οικονομολόγους, για να μείνει το μερίδιο της εργασίας το ίδιο, τι σημαίνει το μερίδιο της εργασίας, τι παίρνει από το εθνικό εισόδημα το κομμάτι της εργασίας και όχι το κεφάλαιο, τα μερίσματα, τα κέρδη, πρέπει οι εργαζόμενοι να παίρνουν όλο τον πληθωρισμό και όλη την αύξηση παραγωγικότητα. Αυτή είναι ταυτότητα. Μην με κοιτάτε έτσι, κύριε Βορύδη. Δεν είναι επιχείρημα αυτό. Είναι μια ταυτότητα. Άρα βλέπουμε ότι η Νέα Δημοκρατία δεν μπορεί να υποσχεθεί αυξήσεις στους μισθούς. Και πώς θα ήταν αλλιώς όταν η άποψή τους είναι ότι να αποδυναμώσουν την εργασία. Με ατομικές συμβάσεις, χωρίς ΣΕΠΕ, με ευέλικτες μορφές εργασίας. Η εργασία και το κεφάλαιο είναι μια σχέση. Όταν εσύ παρεμβαίνεις να μειώσεις τη δύναμη της εργασίας, προφανώς δεν θα αυξηθούν οι μισθοί. Η δική μας προοπτική, η δική μας πρόταση είναι τελείως διαφορετική, παρόλο που συμφωνούμε για την επιστροφή του κράτους. Και εμείς λέμε για ένα αναπτυξιακό κράτος. Αλλά η δική μας ιδεολογική αφετηρία είναι στο αντίποδα της παραπάνω προσέγγισης. Δεν στηριζόμαστε στην ανάθεση σε ένα σοφό ηγεμόνα. Στηρίζουμε την ενδυνάμωση της κοινωνίας, την ενεργοποίηση των δυνάμεων, των παραγωγικών, των πολιτών. Αυτή είναι μια μεγάλη διαφορά. Δεν είναι ένα πατερναλιστικό κράτος που ξέρει τι είναι καλό για σας καλύτερα από σας, αλλά ένα κράτος που ενεργοποιεί τις μεγάλες δυνάμεις που υπάρχουν. Και μόνο έτσι θα αντιμετωπιστούν τα μεγάλα δομικά προβλήματα της χώρας. Το ισοζύγιο πληρωμών, την ερήμωση της χώρας, την εξάρτηση από εισαγωγές. Λέει ο κύριος Μητσοτάκης, μα θα πάρουμε την επενδυτική βαθμίδα. Σωστά, θα την πάρουμε την επενδυτική βαθμίδα και αυτό θα μας βοηθήσει στη χρηματοδότηση. Μα κοιτάξτε την ελληνική οικονομική ιστορία μετά από το 1975. Είχαμε πάρα πολλές χρηματοδοτήσεις. Από την Ευρώπη, από προγράμματα ευρωπαϊκά, τώρα από το Ταμείο Ανάκαμψης. Είχαμε πάρα πολλές χρηματοδοτήσεις, αλλά δεν είχαμε θεσμούς. Δεν είχαμε θεσμούς που θα δίνανε την εγγύηση ότι αυτοί οι χρηματοδοτήσεις θα πηγαίνουν στο παραγωγικό τομέα. Δεν είχαμε θεσμούς που θα μπορούσαν να μετατρέψουν αυτή τη χρηματοδότηση σε μια διαφορετική οικονομία. Δεν είχαμε τους θεσμούς και δεν είχαμε κυβερνήσεις που θέλανε την ανθεκτικότητα της κοινωνίας να είναι ανθεκτική. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τελειώνω με το τελευταίο επιχείρημα, 1-2 λεπτά μόνο, κύριε Πρόεδρε, μια ανοχή για 2 λεπτά. Ποιο είναι το άλλο βασικό επιχείρημα της Νέας Δημοκρατίας και του συστήματος που την υποστηρίζει?
ότι ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία ήταν μια ανάγκη ειδικού σκοπού. Ότι υπήρχε μόνο επειδή υπήρχε η κρίση του μνημονίου και τώρα δεν χρειάζεται. Κάνουν λάθος και θα τους εκπλήξουμε. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ μεγάλωσε από την ανάγκη της ελληνικής κοινωνίας να βγει από την κρίση, αλλά η ελληνική κοινωνία εξακολουθεί να χρειάζεται μια δυνατή αριστερά. Μια αριστερά που θα παλεύει για τους μισθούς, για τα δικαιώματα, για τη νέα γενιά. Και θέλω να δώσω μια υπόσχεση. Ο ΣΥΡΙΖΑ την επόμενη μέρα, όλος ο ΣΥΡΙΖΑ, θα είναι εδώ να παλεύει. Και θα είμαστε η φωνή όσων δεν ακούγονται, αλλά όσων θέλουν να γίνουμε επιτέλους ένα σοβαρό κράτος. Θα είμαστε η φωνή των παιδιών που δουλεύουν στο τουρισμό 7 στα 7, 12 ώρες σε άθλιες συνθήκες, των παιδιών που πέφτουν με λάδια πάνω τους και που τους βάζουν σε ψυγεία. Των παιδιών που δεν αφήσατε να πάνε να ψηφίσουν, αλλά σε αυτή τη Βουλή θα ακουστεί η φωνή τους. Θα είμαστε όμως και η φωνή των παιδιών που πνίγηκαν στην πύλο, γιατί κάθε παιδί στη χώρα δικαιούται μέλλον, φωνή και ζωή και θα κάνουμε πάντα, τα πάντα να μην ξανασυμβεί ποτέ κάτι τέτοιο, ποτέ ξανά. Θα είμαστε η φωνή όλων των παιδιών που γεννιούνται στη χώρα, γιατί για αυτά τα παιδιά παλέψαμε μαζί με τον Αλέξη Τσίπρα να βγάλουμε τη χώρα από τα μνημόνια και να ρυθμίσουμε το χρέος για να μην το έχουν βραχνά πάνω στο κεφάλι τους. Θα είμαστε η φωνή όλων των γεννημένων παιδιών. Και το τονίζω αυτό εδώ, γιατί εδώ μέσα έχουμε ακούσει υποκριτές που μιλάνε για γέννητα παιδιά με σκοπό να ελέγξουν τα σώματα των γυναικών. Να το πω λοιπόν πολύ απλά. Ο σκοταδισμός στη χώρα δεν θα πετύχει ούτε μια νίκη. Θα είμαστε εδώ να δίνουμε τη μάχη κάθε μέρα, όλος ο ΣΥΡΙΖΑ, μαχητικά, με αντιπολίτευση, με πρόγραμμα, με σχέδιο για την Ελλάδα της επόμενης μέρας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το λόγο